μητέρα του Θεού, γεννιότερα στον Ιουλίου, το πανηγύρι του Αγίου Παντελεήμωνα στη Τζουρλέη, στο χωριουδάκι με τα πάρα πολλά νερά του και τις πολλές δροσιές του. Χριστός
δι το λαό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσουμε το Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα Εκ του Πατρ Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου των άγνωσμα πρόσχομεν. δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ταύτα εντέλουμε ημίν, ειν αγαπάτε αλλήλους, ή ο κόσμος ημάς μισεί, γινώσκεται ότι με πρώτον ημών με μίσηκεν, ή εκ του κόσμου είτε ο κόσμος σαν το ίδιον εφίλει, ότι δε εκ του κόσμου ούκεστε, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς εκ του κόσμου, δια τούτο μισή μας ο κόσμος, μνημονεύεται του λόγου που εγώ είπον ημίν, ούκ εστι δούνος μίζων του Κυρίου αυτού. Ή με διώξαν και ημάς διώξουσιν, ή των λόγων μου ετήρησαν και των ημέτερων τηρήσουσιν, αλλά ταύτα πάντα πείσουσιν ημίν διά το όνομά μου, ότι ουκ είδας ή τον πέψαντα με. Ημήλθον και λάλης αυτής αμαρτίαν ουκ είχον, νυν δε πρόφασιν ουκ έχουσι, περί της αμαρτίας αυτών, ο εμέμισον και τον πατέρα μου μισεί, ή τα έργα μη επίσεν αυτής, αουδής άλλος πεπήκεν, αμαρτίαν ουκ είχον, νυν δε και οράκασι, και με μισήκασι, και με και τον πατέρα μου. Αλλή να πληρωθεί ο λόγος ο γεγραμμένος εν τον νόμο αυτόν, ότι εμίσησαν με δωρεάν, όταν θα έλθει ο Παράκλητος, όν εγώ πέμψω ημίν παρά του Πατρός, το πνεύμα της αληθείας, ο παρά του Πατρός εκπορεύεται, εκείνος μαρτυρήσει περί μου, και ημείς δε μαρτυρείτε, ότι απαρχής μετεμούεστε. Ταύτα λελάγικα ημίν, ή να μη σκανδαλιστείτε. Από συναγώγους πείσουσιν ημάς, αλλά έρχεται ώρα, είναι πάσο αποκτήνας ημάς, δόξη, λατρείαν προσφέρειν το Θεό. Επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσχηματιών των δούλων του Θεού, των επιτελούντων την Θεία και Λατοκλασίαν και πανήγυριν ταύτην, διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν νήσων και συνοικίαν ταύτην, και πάσαν πόλην και χώραν από οργυρισμού, σεισμού, καταποντισμού των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των μαρτωλών και ελέησε ημάς. Και πάκουσον ο Θεός η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθράσι μακράν, και ήλαιος γεννούψε αμαρτίας ημών. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να πρέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την νίκαιη,
και εξ αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση, τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Δέσποτα πολυέλεε Κύριε εις του Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επορανίων δυνάμεων σωμάτων. Του Τιμίου εν δόξου, προφήτη Προδρόμου και του Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των εναγίης Πατέρων και Οικουμενικών Μεγάλων Διδασκάλων και Ιεραρχών, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου και Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου, Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ερμύρης, Σπυρίδενος Επισκόπου, Τριμηθούντος των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρων, Κύρωνος Τροκελάτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Εκκυμπιάνης, του Αγίου Μεγαλομάρτυρος και αιματικού Παντελεήμονος, που και την μνήμη επιτελούμε, ευπρόσδεκτον πίσω τη δέληση ημών. Δώρησε εμείς την άπηση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη το πτερίγους. Αποδίωξεν εκ ημάς πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρήνευσον ημών τη ζωή Κύριε και σώκε ψυχάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λεήμων Θεός. Θεοτόν και και εξ αυτών πεντάκις χιλίους άννας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύτων, των ίνων και των έλεων και πλήθουν αυτά εντιμήσω και συμμικία ταύτη και στον κόσμο σου άπαντα. Και εξ αυτών μεταρρομβάντας πιστούς δούλους σου αγίεσον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, στην κοινδόξια να πέμπουν το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα, νυν και εκ τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιεπτόκευσαν και πείνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων, που περαστοθήσονται παντός αγαθός. Πλούσιεπτόκευσαν και πείνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων, που περαστοθήσονται παντός αγαθός.
δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των συνελθόντων και επιτελούντων την Θεία και ραν πανήγυριν ταύτην, υπερηγία σωτηρίας αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ των κτητόρων του Αγίου Οίκου τούτου και πάντων των ενθάδε σεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να πέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την γη και εις τους αιώνας των αιώνων. Γιατί δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν ίσο και περιοχήν ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν απορχής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής ανοπίνων, εμφυλίου πολέμου και θνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμενή και ευδιάλεκτον γενές, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάς, πάσαν οργήν την καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς, εξυπηκημένης δικαίας αυτού απειλής και ελέησε ημάς. Ένα πανεράκι.